θέλει ο Πανιώνιος. Έγινε το φάουλ για να κυλήσει ο χρόνος. 1,1. Μιράλης του κλέβει μπάλα ο Μιλονάκης και τελειώνει το μάτς. 19 νικητής ο Ολυμπιακός. Τέλος, έγινε και το σουτ. Εκπληκτική άμυνα ήταν αυτή από το Μιλονάκη. Μάλιστα η κόρνα χτύπησε με πολύ μεγάλη καθυστέρηση από το χρονόμετρο τουλάχιστον. Και γι' αυτό διαμαρτύρεται ο Βολτηράκης, αλλά πάντως είχε τελειώσει το μάτς. Εδώ και ο Βλοντάκης είναι αυτός που πολύ μεγάλη ένταση τώρα διαμαρτύρεται. Ανάμεσα στο Μιράλη και το Βλοντάκη. Πολύ μεγάλη ένταση μεταξύ του Μουρίκη, του Μιράλη και του Αντώνη Βλοντάκη που τον κρατάνε τρεις. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Τόσο πολύ μεγάλη ένταση. Το Πόλο πάντως δεν τα χρειάζεται αυτά. Είναι μια χρονιά που έχει οικονομικά προβλήματα και βέβαια οι αθλητές πρέπει να είναι πιο ήρεμοι. Εδώ ο Μιράλης σηκώνεται να σουτάρει, του παίρνει μπάλα Εδώ ο Μιράλης φωνάζει για φάουλ από τον Μιλονάκη. Αλλά... Από τον Μιλονάκη, αλλά γιατί όμως? Για να δούμε εδώ και πάλι. Εδώ υπάρχει φάουλ, αλλά αυτό το φάουλ δόθηκε. Ήταν του Αφρουδάκη. Και πάλι εδώ έχει κλέψει μπάλα νομίζω κανονικά ο Μιλονάκης. Έγινε και το σούτ, έβγαλε εκπληκτικά ο Φλόρος και αμέσως μετά έγιναν τα